Άσε ρε. Όσο γι' αυτό, δεν είναι πολύ μέλι. Μα θα έχεις και το φαγί σου. Μα ναι, πολύ φαγί. Όμως, έγινε τη δουλειά πολύ. Πιστικό αρκούδι, δεν χορεύει. Γιατί τι κυρά μου, το πρωί, θα έκανα αυτά, δεν θα έπρεπε. Τι λες σε μένα, εγώ είμαι καλομαθημένος. Έκανα σπίτι σημαντικά. Τώρα ξέρω πως είμαι καημένος. Να, θα σου ψήνουμε και το καφέ τώρα. Το ψινωμένο χώρο μου, κυρά μου. Βλέπεις, είσαι κάθε πρωί, βλέπω το εκατοσταράκι στο καφέ. Καλά, καλά, άστα αυτά τώρα και άκου τις δουλειές που θα κάνεις. Θα είσαι το πρωί στο μαγαζί. Και στο σπίτι. Θα σκουπίζεις το πρωί το μαγαζί. Και την αυλή του σπιτιού. Θα πουλάς ελιές στα μπέρες τυρί. Θα φέρεις στο σπίτι το τακτικό της Θα καθαρίζεις και θα ξεσκονίζεις. Θα κόβεις Θα βοηθάς το φόρτωμα και το ξεφόρτωμα. Θα πηγαίνεις. Θα έρθεις. Α, αφεντικά! Με το συμπάθειο! Μου πήλησε το μυαλό. Δεν θα γίναμε δύο κομμάτια και να ήμουν εδώ και στο μαγαζί. Το μαγαζί είναι κάτω από το σπίτι. Το σπίτι είναι από πάνω από το μαγαζί. Καλά, καλά. Κάνω ό,τι θέλετε. Αλλά είναι ανέση. Όχι βανανέση. Είναι ελληνικό κορνίτσα. Θα πει με το ραφάτι μου. Εσύ ξέρεις το λοιπόν και γράμματα. Εννοείται. Και γάρικα μαθηνούς καθηγητού. Δασκάλου δηλαδή. Που έφτασε το μιλώνω έτσι, γραμματισμένα. Όταν ήμουν σε αυτόν, τάξε τα καλά. Τώρα τα λησμόνισα. Αλλά αν τα αρχίσω πάλι. Καλά, καλά, άστα αυτά τώρα και πήγαινε κάτω στο μαγαζί. Άσε πρώτα να το στείλω σε ένα θέλημα. Υστερότερα, τώρα θα πάει κάτω στο μαγαζί. Ένα λεπτό δεν αρκεί. Είναι κάτω, παραξήλωσες. Πάω αφεντικά, δεν πάω πουθενά. Καλά, ακόμα το είσαι. Πάω. Πάει καυτή σκοτούρα από το κεφάλι μου. Να δούμε τώρα τι θα γίνει με την άλλη. Ποιον άλλη. Ορίστε τώρα, μου κάνει και την ανήξερη. Αυτή της κυρακόλου σου, της κοκόνας Μαριγός. Α, και τι σου είπαμε το καημένο το κορίτσι και φωνάζεις. Εκείνο το καημένο σε κοιτάζει στα μάτια. Αμα αυτό δεν είναι που με εξοργίζει περισσότερο. Που ακούστηκε η κόρη να κοιτά τον πατέρα της όταν της μιλεί στα μάτια. Η κόρη πρέπει να κοιτάει γράμμα. Και τι θέλεις τώρα να πεις με αυτό. Θέλω να πω πως άρχισε να μου λέει θέλω και δεν θέλω και αυτά εμένα δεν μου αρέσουν. Μα σε τι απάνω. Ορίστε τώρα μου κάνει και την οσία Μαρία. Απάνω στην παντριά της βέβαια. Καλά, δα, μη φωνάζεις. Φωνάζω λέει, βέβαια φωνάζω. Τι νοικοκύρισε με το λοιπόν εγώ. Μα Θανάση μου, σε αυτό έχεις άδικο. Έτσι, Ο λόγος σου γίνεται εις όλα τα πράγματα. Και έτσι πρέπει να γίνεται. Αλλά όταν είναι για την τύχη του κοριτσιού μας, σαν να πρέπει μου φαίνεται να ρωτήσουμε και αυτού τη γνώμη του. Σαν να πρέπει σου φαίνεται. Μωρέ, γεια σου γυναίκα. Κατάλαβα πως πήρε και σένα το μυαλό σου αέρα. Δεν μου λες, σε παρακαλώ. Όταν σε πάντρεψε ο πατέρας σου, σε ρώτησε τη γνώμη σου, ή μήπως σε κλείδωνε κάθε φορά τον οικογενειακό μου σπίτι για να μην σε ειδώ. Όταν πρωτοστεφανωθήκαμε, δεν σε πρωτοείδα και με πρωτοείδες. Δεν το θυμάσαι. Αχ, πως λέει, από θυμούμαι. Τότε. Μα τώρα, Θανάση μου, ήταν άλλη καιρή. Ο κόσμος βλέπεις, άλλαξε τώρα. Άλλαξε, χάλασε πες καλύτερα. Μου τα γραφτόμουν να μάθω 50 χρονών άνθρωπος ότι η κόρη μου πρέπει να με σέρνει από τη μύτη και η γυναίκα μας λέει και μπράβο. Μα αυτή θα ζήσει με τον άντρα της, δεν θα ζήσουμε εμείς. Μήπως εγώ λέω το εναντιόν. Πώς θέλεις το λοιπόν να ζήσει καλά με έναν άντρα που δεν τον θέλει. Δεν τον θέλει. Τον ίδιο ψαλμό μου πες και εσύ. Τι πάει να πει δεν τον θέλει. Αυτά είναι ανοησίες. Θα τον θελήσει να τον πάρει. Τι θες, να κάνει εργολαβία κανένα μορφωνιό από αυτούς που έχουν τρίπια τσέπη, φορούν χειρόπια, κρατούν μπαστούνι και έχουν άδειο κεφάλι. Να ανάψει πρώτα το μυαλό της και ύστερα βλέπουμε. Ας είναι καλά τα εμπειρέει. Αλήθεια. Δεν μου λέτε. Τώρα που το συλλογίστηκα. Μήπως έχει βάλει κανένα από αυτούς τους ομοθονιούς στο μάτι, γιατί κάτι σαν να μου μυρίζει. Τι σου μύριζε πάλι, για να δούμε. Ξέρω κι εγώ, εσένα ρωτώ να μου πεις τι τρέχει. Μήπως έχει βάλει κανένα από αυτούς τους αλαπετίνους στο μάτι. Α, μπα, δεν το πιστεύω. Τότε τι στον διάβολο συμβαίνει και δεν θέλει τον κινικόλι. Άκουσε, σε παρακαλώ. Ας πούμε και του καημένου του κοριτσιού το δίκαιο. Είναι τώρα πράγμα αυτό που συλλογίστηκες. Η Μαριγό μας, με τα γράμματά της, με τα γαλλικά της, με το χορό της, με το πιάνο της, σε ένα λόγο με τέλεια ανατροφή, να πάρει το κινικολί. Κάτι για ένα παλικάρι, γραμματισμένο, έξυπνο, που να ξέρει από κόσμο. Να έχει καμία θέση. Θέση, όμορφο πράγμα. Να κάνει να το μάτι του για μια πεντάρα. Να τον βάζουν σήμερα και να τον βγάζουν αύριο. Σαν τάλογα στο μήλο. Να συλλογήσω, άντρα, η ανατροφή της κόρης μας για τον κερνικολί είναι. Γι' αυτό την έχει στην κόρη σου χρόνια στην εταιρεία. Για να της δώσει ένα πραγματευτή. Τι θα τα κάνει τα γαλλικά με τον κερνικολί, σε παρακαλώ. Ο Κυρνικολής πιο καλοκαίρια πήγε στη Μαρσίλια και τα γαλλικά το ομιλεί νερό. Μάλιστα. Άλλωστε δεν μου λες, τι τα θέλει τα γαλλικά με τον άντρα της, ας ομιλεί τη γλώσσα του πατέρα της. Αφού το έμαθε, τι να τα κάνει. Ας αγοράσει ένα παπαγάλο να το ομιλεί μαζί του. Τέλος πάντων, για να μην παίρνουμε τα λόγια. Η Μαριγό θα πάρει τον Κυρνικολή. Σε μπέρδεψε. Καλά το λοιπόν και εγώ σου λέω πως δεν θα το πάρει. Θα τον πάρει. Δεν θα το πάρει. Θα τον πάρει. Δεν θα το πάρει. Θα τον πάρει, θα τον πάρει. Δεν θα το πάρει, δεν θα το πάρει, δεν θα το πάρει.
Ωραία γυναίκα, να μάλαμα. Και εγώ απορώ πως δεν μου πέφτει καμιά αποπληξία. Γαλλικά και χορός και πιάνο και αηδίες. Και ποιος εσείς με να τα μάθει αυτά, ας μην τα μάθω. Εγώ την έστειλα στο σχολείο, να μάθει να κάνει καμιά σούμα, να κρατά τα κατάστικα, να μάθει τον νοικοκυριό. Και αυτή μου μάθε γαλλικά και πιάνο και βλακίες. Να τα βράσει τα γαλλικά και να πει και το ζουμί του. Δεν θέλω εγώ γαλλικά. Δεν μου χρειάζονται τα γαλλικά. Τι να τα κάνω τα γαλλικά. Τι κάθομαι εδώ όμως, έχει πάει και 2 η ώρα. Και καπτερό και πράγμα του Πειραιά. Ας πάω κάπου στο μαγαζί. Α, και Θανάση, παρτών. Με το συμπάθειο, βρε αδερφέ. Αν κοίταζε και λίγο μπροστά σου. Συγχωρείτε και Θανάση. Το κύριο Κωνσταντίνο. Σας προσκυνώσα του λόγου σας, είστε καλά. Καλά, καλά, πολύ καλά. Χαίρομαι, κύριε Κωνσταντίνε, χαίρομαι. Και δεν μου λέτε για ένα αυτό καλό ερώτημα, τι είδους αέρα σας φέρνει από τα μέρη μας. 2 ετών αέρας και Θανάση. Ο ένας βοριάς, δυνατός αέρας. Ο άλλος μικρό αεράκι, σαν να πούμε καλοκαιρινό. Πες στο διάβολο μιλάνε αυτοί γραμματισμένοι. Σαν να έχουμε δηλαδή. Ας πω πρώτα για το μικρό αεράκι. Ήταν να σου πληρώσω έναν λογαριασμό της πρεσβείας. Ω, σε ευχαριστώ πολύ, δεν κάθεσαι. Ευχαριστώ. Ας σου πω τώρα για το δυνατόν αέρα, το βοριά. Και ήθελα να κοιτάζομαι για τους λογαριασμούς. Όπως έτσι, Θανάση, είμαι 30 χρονών. Να τα χιλιάσω, Κωνσταντίνο. Ευχαριστώ. Έχω και θέση μου στην πρεσβεία. Το δικό μου πάνω κάτω το έχω. Με λίγα λόγια καλοζώ. Και μου περισσεύει να οικονομώ και κάτι για την κερατιά μου. Πως αγαπάς χωρατάδες, κύριε Κωνσταντίνε, από τώρα για τα γυρατιά σου. Κάμε εγώ καημένος, τι να έχω. Του λόγου σου, αυτό μας έλειπε. Ας είναι καλά ο καφές και η ζάχαρη. Τίποτε, κύριε Κωνσταντίνε, τίποτε. Και σάτι διαβολεμένο. Το εμπόριο έκαμε στάση. Ας είναι καλά η Βουλή και οι βουλευτάδες. Γι' αυτό έχεις δίκιο, κύριε Θανάση. Αλλά ας αφήσουμε αυτά τώρα. Τι έλεγα. Α, ναι. Εσυλλογήθηκα το λοιπόν καθώς σου προείπα να επαντρευτώ. Πάει, η ώρα είναι καλή. Το ανεπάνδρομη ζωή είναι σαν κρύο φαγί. Άνωσε, κύριε Θανάση, άνωσε. Και έπειτα, αδερφέ, σηκώνει το κεφάλι σου. Και δεν έχεις έναν άνθρωπο να σου δώσει ένα ποτήρι νερό. Και αν πεθάνεις, στο φάσα σκύλος. Και ο καλιάς σου το πάρουν μυρωδιά οι γείτονες. Κύριε Κωνσταντίνε, άφησα αυτή την ομιλία. Μου χάλασε τη διάθεση. Ας είναι. Εσυλλογήθηκα το λοιπόν καθώς σου προείπα να επαντρευτώ. Και χωρίς προγυρίσματα, ήθελα να σου ζητήσω. Συμβουλή μου, να σου πω, κύριε Κωνσταντίνε. Είδα πρωτήτερα πως είπες ότι η ζωή του ανυπάνδρου είναι σαν κρύο φαγί. Και εγώ σου λέω ότι η πανδριά είναι σαν φαγί που καίει. Ξέρει να το φυσείς. Καλώς. Δεν ξέρει. Τότε σου καίει τη γλώσσα και βγάζει τους χαλίδες. Η γυναίκα του Κωνσταντίνη είναι ζώρικο πράγμα. Πολύ ζώρικο. Όλα αυτά τα συλλογίστηκα και εγώ Θανάση. Το πιστεύω. Γιατί είσαι φρόνιμο, παιδί. Το πώς θα είναι όμως να μην τα πάρουμε στο κεφάλι. Όσο δι' αυτό και Θανάση. Όσο δι' αυτό τι. Αν πιστεύεις δηλαδή ότι μπορείς να παντρευτείς, η ώρα είναι καλή, με την ευχή του Θεού και τη δική μου. Αλλά για να σε συμβουλεύσω καλύτερα, δεν θα έπρεπε να μου πεις και ποια είναι η νύφη. Δεν σε ετοιμάσεις και Θανάση. Αν δεν σε πειράζει. Πρώτα όμως πες μου σε παρακαλώ, πώς με βρίσκεις διάχαπρο. Καλώς κάτσος. Αλλά τι με ρωτάς εμένα, εγώ είμαι η νύφη. Ας είναι, θα έχω τη γνώμη σου. Νομίζω λοιπόν ότι μπορεί με κάνει νοικοκυροπούλα να με πάρει. Ακούσε εκεί. Παραδείγματος χάρη, κοκκονίτσα Μαριγό. Πώς? Κοκκονίτσα Μαριγό. Κόρη μου. Τρόμαξε Θανάση. Όχι δα, αλλά η κόρη μου είναι μικρή ακόμη. Κουτάβει πράγμα. Έλα τώρα μικρή. Κατά την κοινωνικότητα δεν είναι μικρή και για μένα είναι μικρή. Ποιο κοινικοτηλή, δεν καταλαβαίνω τι λες. Άφησα αυτά και Θανάση. Καταλαβαίνω πως θες να μου δώσεις την κόρη σου. Δεν είναι αυτό, στη ζωή μου. Αλλά ξέρεις, έχει πάει και 2,5 ώρα και καρτερό και πράγμα. Πάμε κάτω και μου πληρώνεις το λογαριασμό και βλέπουμε. Ήθελα να σου πω και Θανάση. Καλά, καλά, πάμε κάτω. Κάνεις άλλο και Θανάση. Πολύ άδικο. Τις κόρες κάνεις άλλο. Είμαστε έτοιμος εμείς. Δεν με ακούει. Α, με ήκουσε, έρχεται. Με φώναξε κάποιος νομίζω. Α, η κυρία Μαριγό. Ω, εσείς είστε κύριε Κωνσταντίνε. Πώς εγώ είμαι. Εσείς δεν με φωνάξετε προλίγο. Εγώ, πότε. Α, η κυρία τελειοποιήθη. Έχουμε και προσποιήσεις τώρα. Με συγχωρείτε ότι με φωνάξετε και γι' αυτό επέστρεψα. Πρέπει να σας φωνάζει κανείς για να έρθει
Μαριγό μου, μη με αδικείς. Μαριγό σας, αφήστε τα, οπότε δεν έγινα μαριγό σας. Κινδυνεύω μάλιστα να γίνω μαριγό του κ. Νικολή. Και δεν το έμαθα νομίζεις. Φαντάσου μάλιστα ότι ο κ. Νικολής αυτός. Γιατί την αυθάδεια να με ρωτήσει χθες που πήγα στο μαγαζί να αγοράσω να βγάλει γάντια. Ω, τι ωραίο χρώμα είναι τα γάντια σου. Α, άθλια γάντια. Χθες μόλις τα εφόρησα και εσχίστηκα. Είχε λοιπόν την αυθάδεια να με ρωτήσει περί σου. Ήξερε φαίνεται ότι έρχομαι εδώ και ήθελα να μάθω να είσαι καλή, αν είσαι νοικοκυροπούλα. Και εσύ τι του είπες? Η περιέργεια που έχεις. Δεν σου λογίζεσαι πώς είχαν από το χώμα του κ. Νικολή, αλλά θες να μάθεις τι γνώμη σημάδι αυτός περί σου. Αφήστε τα, κύριε Κωνσταντίνε, μην το παίρνετε τόσο σοβαρά το πράγμα. Μαριγώσε τους αστεισμούς. Θες να γίνεις κ. Νικολή. Αυτό μας έλειπε. Λοιπόν, Τι? τι, πρέπει να εναντιωθείς, να έχεις καθαρά στον πατέρα σου ότι δεν το θέλεις ότι πραγματευτεί, ότι δεν το θέλεις, ότι δεν πρέπει να σου κάνει ψυχή. Να κλάψεις, να φωνάξεις. Για να του πεις τέλος πάντων ότι αν επιμένει θα αποφάνεις, θα δηλητηριαστείς ή τουλάχιστον θα πας να κρυφτείς σε κανένα μοναστήρι. Όλα αυτά. Πώς όλα αυτά. Αναγνώσατε πολλά μυθιστορήματα, κύριε Κωνσταντίνε. Όσα μυθιστορήματα νοικιάζετε από το φιλοπωλείο, θα διαβάζετε πρώτα εσείς και ύστερα εγώ. Τώρα πήρατε το σοβαρό σας. Τι άσχημος που είσαι. Θα πάρω πια από την πλήκα σου. Δεν ήξερα εγώ τι γλώσσα σου χρειάζεται. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντίνε, ακόμη δεν τελείωσε η μελαγχολία σου. Φαντάζομαι πόσο πρέπει να μ' αγαπάς για να μελαγχολείς τόσο πολύ. Πλην φίλα μου, πρέπει να έχεις πολύ μελαγχολική με την αγάπη. Έχει χάρη στη στολή που φορείς και στη θέση σου, ή δεν ξεβρέχω πως θα σε μεταχειριζόμουν. Λοιπόν, ακόμη. Αυτό θα σας πω, κυρία Μαριγό. Έχουμε και πληθυντικούς τώρα και κυρία Μαριγό. Τι άνωστος που είσαι. Μαριγό, άσε τους αστεισμούς. Εδώ πρόκειται περί του γάμου μας, περί του μέλλοντός μας. Περί του βίου μας, περί της αποκαταστάσεώς μας. Μαριγό, να τελειώσετε. Εγώ τελείωσα. Καλά, αλλά σας δικτυώ ότι η υπομονή μου έχει κάποια όρια. Κι εγώ τι νόμιζα περιόριστον ως και την αγάπη σου. Μήπως και αυτή έχει όρια. Δεν εξεύρω. Γονίτσα, για το λίγο που δεν πατέρα σας. Τώρα αμέσως. Δεν εξέπρετε. Σας αφήνω μια στιγμή να το μάθετε και μου το λέγετε έπειτα. Α, έτσι είναι. Καλά, κύριε Μαριγό, καλά, θα τα πούμε καλύτερα. Σερ Κώστα, σαν μας θεωρείς αδερφέ. Τι γίνεσαι, πώς τα περνάς. Πέρα μία. Α, κανένα θοδωρή, εσύ είσαι. Εννοείται, όλος και όλος. Εγώ βλέπεις δεν άλλαξα ούτε μόνο ούτε έρωτα. Μόνο που κάποιους αλλάζω κάθε μήνα. Όμως. Και χρυσά. Αδερφέ, στάσου, δεν θα σου πάω. Τι διάλογο, τις μόνες που τώρα μια φορά ψωμί και λιέρι στο τραπέζι. Όταν ήμασταν και οι δύο δούλοι στη Ρεσβία. Πού κανένα θοδωρή, περασμένα ξεχασμένα. Ξεχασμένα με το συμπάθειο στο στάκι, το συμπάθειο. Εγώ δεν ξεχνώ τις καλές βραδιές που μπορούσαμε και οι δύο στο μεγυρίο. Όταν έκαναμε τα πιάτα και στέλναμε στη μαχαιροπύρουνα. Η Ανέτα έπαιρνε κάτι και μας έλεγε ένα παραμυθάκι. Τι κάνεις βέβαια σήμερα, Κώστα, θυμάσαι. Άφησα αυτά τώρα, πέρασα. Πέρασαν βέβαια, αλλά εσύ μου φόρεσες σφουρτούκο με χρυσά γαλόνια. Και ο καημένος σου φορώ ακόμη λαδωμένη ποδιά. Τι να γίνει, ο Θεός βλέπεις, έκανες ένα όμορφο και με ένα άσχημο. Ας είναι, δεν πειράζει. Εγώ που θα ξέρεις καημένε, δεν είσαι μόνο την παλιά φιλία. Έχω τα λοιπόν μια και έχει Θεός. Τι, δεν μου δίνεις τα χέρια σου. Περιφανέδιες βλέπω καλά, σίγουρα στη μύτη σου. Θα σε πάρω διάβολος βρωμιάρη. Ξέρεις, Δεν ξέρω. ξέρεις εγώ, Τι πράγμα. ήρθα εδώ, Για να πεις δούλος, είναι αργά, πρόλαβα εγώ. μου πω και αυτό. Αμήν. Είχα σκοπό, Τι σκοπό, για να είδουμε. είχα σκοπό να... Μας ακούει κανείς. Ψυχή, δεν είναι αυτό. Είχα σκοπό να παντρευτώ. Να παντρευτείς. Πήγαμε στην παιδεία σου. Μωρέ, παντρεύεται ο κόσμος τους καιρούς. Να πάρω διάβολος τις φωνές του. Άσο πιάσω με το καλό. Μη φωνάζεις τώρα, μη φωνάζεις. Καλά, ας είναι, μα θα είμαι σχεμένος γάμος σου, Εννοείται, εννοείται. Κύριε Κωνσταντίνε, βρίσκεστε βλέπω εις επιφερότητας με τον υπηρέτη μας. Δεν γνωρίζεστε. Που είμαι θα παλαιοί φίλοι ο Κορνιτσά. Κάνω μαζί δούλη στο σπίτι. Καλός νέος καημένος. Μόνο έχετε πέφτει στη δουλειά. Περήφανος. Είναι μη καλό παιδί. Τι πράγμα, πώς. Αληθή κυρά, τη ζωή μου. Να, ρωτήστε τον. Μην το πορταδώσετε με το χέρι σου που είναι καλό. Γιατί υποθύμησε. Αφέντη, κυρά, αφέντη, κυρά, η Οκονίτσα.
Γιατί λοιπόν είναι σήμερα, Κώστα? Για να φεύγουμε, λέω εγώ. Τι είναι, τι τρέχει. Να, το ρίξαμε λίγο, υποθύμησε. Μαρικό μου, παιδί μου. Γιατί δεν υποθύμησε. Ποιος? Και τι με αυτό, σήμερα το προσέλαβα, το ξέρω. Ο άλλος εκείνος. Ποιος, ο κύριος Κωνσταντίνος. Πώς, τι, δούλος. Και τι με τούτο. Πώς τι με τούτο. Α, τώρα κατάλαβα τι τρέχει. Ώστε αυτός ήταν ο μορφωνιός που κατεβάλει στο μάτι στη κόρη σου, Ποιος το ξεβρε, Θανάση μου, ποιος το ξεβρε. Εγώ και Θανάση αποσύρωμαι. Δεν θέλω, παρετούμε. Παρετήσε, θα σε παρετήσω εγώ. Θέλει. Δώστε και μέτρωνε το χέρι μου για ξύτο. Πατέρα μου, καλέ μου πατέρα. Στα μούτρα ακόμη και μιλείς. Πατέρα μου, κάνω ό,τι θέλεις. Παίρνω όποιον θέλεις. Το κύριο Νικολή το παίρνω. Ναι, και τώρα κι άλλη μια φορά. Τι, Ο κ. Νικολής, ο πραγματευτής, δεν τη θέλει πια. Να τι. ο Γερμικολής ο πραγματευτής, αυτό μας έλειπε. Μάλιστα, μάλιστα, ο κ. Νικολής ο πραγματευτής. Δεν θέλει, λέει, η γυναίκα του μία. Κοιτά το φεγγάρι, κάνει εργολαβίες και διαβάζει φρομάντζα. Όχι εγώ, εσύ βέβαια, χαλασμένο κεφάλι. Αμη τώρα, τώρα θα περιμένουμε να ριστεί το κεφάλι της από τα γαλλικά και τους χορούς, και ύστερα βλέπουμε. Ηλία! Πού είσαι, Ηλία? Έφτασα! Μα έλα λοιπόν! Δεν θέλεις αυτός ο άνθρωπος που δεν έχει τέλει. Πότε θα συντηρήσουμε κράμαρες? Πότε? Ηλία! Εδώ είμαι. Πρωί-πρωί το φράκο σου βάζεις. Αν τι θα δεις, θα το έχω εγώ να μου το πάει ο σκόρος. Του πάει καλά. Δεν το δίνεις στο πλατίνο κομμάτι. Είναι πολύ καλό και να κάνεις τη δουλειά σου. Περίφημα. Θα σου να βάλω και τα κάκια μου και τότε να πεις. Έλα, πιάσε τώρα το τραπέζι και βάζεις ύστερα το χάρτη. Σώπαινε εσύ. Αθέ μου λες.
Πώς σου ήρθε πρωί-πρωί να βάλεις το φράγκο σου. Πώς θα κάνεις δουλειά. Το βγάζω. Στρωμάρα να σου ήρθε καλυμμένη. Έλα, κάσε το. Μία! Δύο! Μωρέ, πολύ βαρύ είναι που να το πάρω, διάβολο. Δεν τρέπεσαι που είσαι κάντρας. Έλα, τράβηξε το από εκεί. Στάσου, θα μου σπάσει το πόδι. Εμπρός. Μωρέ, γυναίκα, είσαι εσύ χωροφύλακας. Πήγανε τα χέρια μου. Έλα, πιάσε τα άλλα. Αγκάλια, να ξεκουραστούμε και λίγο. Μόνο δουλειές θα κάνουμε. Να σε δει ο αφέντης, τεμπέλα ρε. Μωρέ, αλήθεια, δεν μου λέει ο Σοφία. Τι δουλειά κάνει ο αφέντης μας. Καλή δουλειά. Καλή. Φυσάει όμως η τσέπη του και με το παραπάνω. Έχει εκατομμύρια. Μωρέ, τι λες. Αν τόσα χρόνια στην Αγγλία δεν έκανε αρνητικά, τώρα να κάνει παράδες. Θα πάω στην Αγγλία κι εγώ. Να πάρω διάβολος. Όσο έρχονται από την Αγγλία έχουν παράδες. Ναι, μα έχουν και κεφάλι. Και τι, είναι καλύτερο το κεφάλι του αφέντη από το δικό μου. Ξέρω εγώ, σε κάτι καλύτερο πρέπει να είναι. Πες μου τι δουλειά έκανε πριν πάει στην Αγγλία. Πες μου τι ήταν να σου πω εγώ. Ήτανε δάσκαλος στην φιλή. Δάσκαλος! Ήτανε δάσκαλος και έκανε τόσους παράδες. Άμα πάω εγώ στην Αγγλία θα γυρίσω με 1000 τσουβάλια. Πάω κιόλας, έφυγα. Ξέχασες το φράκο σου. Να πάρω διάβολος. Είναι που δεν έχω τα ανάβρα μου. Έβλεπε. Αχ, είσαι δάσκαλος. Είναι από τη Μυτιλήνη. Ωπα, είναι μωραΐτης. Μα έτσι πες μου, Χριστιανή μου, έλεγα κι εγώ δάσκαλος. Έκανε τόσους παράδες γιατί ήταν μωραΐτης. Όχι γιατί ήταν δάσκαλος. Ούτε ποιος σου είπε πως κάνοντας το δάσκαλο έκανε παράδες. Έφυγε από την Αγγλία 30 χρόνων παλικάρι. Και πήγε στην Αγγλία και έκανε τον έμπορα. Μα έτσι πες μου, Χριστιανή μου, εσάς τι σαν κι εγώ που μου έλεγες δάσκαλος. Με ρωτάς όμως κάτι πράγμα που θα έπρεπε να τα ξέρεις